Εδώ στη σίγα. Κοπρεσέρ. Πώς με το νεόριο και το Μητσοτάκη. Εδώ στη Σύρα μόνο στα Σταυρίλη που να γίνει πρωταφείο. Το νεόριο έχει γίνει πούτρα. Εγώ ψάχνω με δίκανα να βρω δουλειά. Τώρα έχω επισημάνει ένα περίπτωρο να πάω το κλέψω. Να ταΐσω την κόρη μου, να δεν είναι. Χτες πιάσα ένα κοτέτσι, πήγα δυο κοτούλες, στη γανίσαμε, εντάξει. Ημέρα. Τι να του πω τώρα. Για τον Άδη Μητράκη, παραγγείλανε κάτι δίσκοι, μου κοστίσανε 17.000. Την αποζημίωση του νεωρίου που πήρα 2 εκατομμύρια έχουν μείνει 300.000. Όποιον εδώ με κάνα πακάκι στην τσέπη λεφτά θα του φάω τα σπάραχνα. Τι κάνουμε καλά. Εσύ τι είναι αυτά ρε, αρτέρια δεν είναι εκεί. Ένα ρε! Να ρε Δημήτρη, ό,τι κουρκούλακας είναι αυτός, είναι και το τέτοιο. Καημένο, να φεύγει μου τα πεθάνει σου. Αυτή είναι η μηχανή μου, ο Βόας, Δημητράκη. Μην του βγάλεις τα κουρέλια να δεις. Για ένα θεμάτι είναι. Πόσα κυβικά είναι αυτή. Δεν μου λες η τουρμπίνα από κάτω τι υποδύναμη έχει. Αυτό είναι... Όπα η πέτρα! Μου το γρατζουνίσει. Αυτό το αλογάκι Δημήτρη το έχω φτιάξει εγώ. Στο νεόριο. Δεν υπάρχει τεχνηταράς από μένα. Δεν μου λέει εδώ κοριέ την πουλάς στη μηχανή. Δεν βλέπω, σε είδα προχτές που την κοιτούσες. Εδώ τσουλείς. Είδες προχτές. Κοιτούσα, να την πουλάω ρε, τη θέλεις. Την είδα που πάει πίσω. Ποια? Πάει πίσω, αντί για μπρος πάει πίσω. Έκανα εγώ ένα λαθάκι μου, ρηματέκαινα. Πάρτε. Την πάρω Νικήτα. Πάρε, δώστε την τσάμπα ρε, που ένα σωρό εκατομμύρια έχει ρε. Για δες. Ξανθομούνι, Το δώστε πήγα την. με τον Νικήτα. Ξέρεις που το πήγα τον Νικήτα. Δώστε την ρε, χάρισέ του. Χάρισέ του. Κάτσε να πέσω κάτω. Έλα βρε τα πέσω. Τον είδα που πέρασε και τη διαχάρωνε. Πολλά λεφτά ο Άσε, Παουλιάρη, κάτσε. Έτσι μου έρχεται Παουλιάρη. Έλα βρε. Κάτσε ρε. Κάτσε ρε. Κάτσε ρε διάολε. Κοίτα μηχάνημα. Κοίτα ένα πράγμα. Κάτσε εδώ ρε που σου μιλάνε ρε. Ώμα βουρβούλακας περνάει. Να πάθρα. Το ένα κιούμπικι. Είναι και Τώρα, όπως βλέπεις Τζίμι, σε περιμένουν όλοι στη Σύρα. Το πιο πολύ βίντεο που γύρισαν είναι από συγγενείς σου που κάνουν αμάν να σου μιλήσουν και να γυρίσεις πίσω. Λοιπόν. Δημητράκη, άμα περισσεύει τίποτα. Σε κάνετε και ρίχτω μέσα και στείλτο. Ζεμπίλη. Από εδώ ο ξαδερφός μου τσουλείς. Εδώ ο τσουλάνθρωπος, έλα εδώ ρε. Για κάντε και τα μυστήρια με τα δόντια. Τι να κάνω, ακούγεται το τρέξιμο εκεί τώρα. Όλα. Ανάθεμα να έχει η φτώχεια, Δημήτρη μου, δεν με έπαιρνες μαζί σου. Λέγε βρε. Έλα και θα νεγράσω τα μάτια, ακόμα θα τα γυρίζω. Γίνα και προφίλ. Alright. Για πες για την πίπα. Ρε, που κρέψε το γάταρο μια φορά και τον κυνηγούσε, έκαμε το γάταρο στο σπίτι και πήρε το γάταρο. Σε τραβάμε ρε. Είναι θέμα της γάρας σου. Πού είναι ο αδερφός να μου το φτιάξει ρε. Με αυτό κουβαλάω γριές από το καπί, τις μεταφέρω για να βγάλω κανένα φράγκο διμ. Τι να κάνω. Εχθές έπια ένα συνταξιούχο, έμεινε ξερός. Που έκανα κάτι τσαλιμάκια, ξέρεις εγώ ο Ντάγκλας. Είχε κανένα φράγκο στην τσέπη του. Αφού του έδωρα και τα νεφρά του, δεν τα άφησα. Μια εβδομάδα ρουφά, έχω κάψει τη γλώσσα μου, έχω κάψει το αρίκι μου. Στείλε μου ρε Δημήτρη κάνα τσιμπουκάλι ώρα από εκεί που έχει ρε. Είναι ένα θέμα την Παναγία.
Μη γελάρ με τον πόνο μου. Και στο κοπρεσόρ από μέσα, ναι. Ένα στουπί βάζω να πούμε με πετρέλαιο και το βάζω μέσα για να κάψει. Τι να κάνω. Τώρα κάνω, μας πρίσανε, τα βάφω. Το είχα βάψει αυτό, γιατί για μαύρο έγινε ξανθό. Τα μαλλιά μου μαύρα σαν έχρωμο σινεμασκόπι μου. Τι να κάνω. Του στείλω τη φούντα. Τι θες Δημήτρη, τη φούντα. Θα την βάλεις σε φορτηγό. Άσε κάτι να την καπνίσει, γιατί άμα δεν έχεις... Έχει φορτηγό όμως, μεγάλο. Δεν έχει φορτηγό ο Τζίμις, όχι δεν έχει φορτηγό τώρα. Ποιος κουβαλάει μπάζα. Έχει μπουλντόζα. Μπουλντόζα είναι. Αλήθεια. Ναι. Δεν θέλει να έρθω εκεί να... Με το τρίχυλα στο φορτώνει. Μπάζα. Αφού θα λίγο θυμίσει το τρίκυλο. Άσε τώρα. Για κάτι αυτοί άλλα σποτήρες είναι. Με παίρνει το... Δημήτρη, θυμάσαι που πήγες κάτι πατραχοπέδιλα, το σαδανά ήταν, σαν πεζοδρόμια. Μάσκα, ψαρωτούφεκο, ξέρεις τι έβγαζε. Έπιανε πολλά ψάρια. Το πιο μεγάλο ψάρι ήταν πιο μικρό από το κοβιό. Θυμάσαι στον Άγιο Νικόλα πριν φύγεις για την Αυστραλία, που είχα μια γκόμενα εγώ σε μια βάρκα και όλο ερχόσουνα κοντά και θέλεις να μπεις μέσα μου για να τραβάς κουπί. Μετά είχαμε βουτήξει μέσα εμείς με την άλλη. Πήρε. Πάνω αυτό το στουπί. Η γλώσσα μου έχει γίνει καουτσούκ. Με τε δηλητήριο. Το φουντάκι άναψε από κάτω. Ποιο φουντάκι. Αυτό που έχεις εκεί πέρα για ντεκόρ. Πρόσεχε. Τα νέα μας είναι δράμα. Το νεόρεο είναι νεκρό. Στη Σύρο δεν υπάρχουν δουλειές. Έξοδα πολλά έχουμε, έσοδα 0. Είμαστε να μας κλαίνε οι ρέγγες. Εγώ τώρα ετοιμάζομαι να πάω για το Περού. Έχουμε ειδοποιήσει. Πάμε να φτιάξουμε κάτι καζάνια λέει για πετρέλαια. Ναι, ένα 200 το μήνα. Αλλά αυτός που θα με ειδοποιήσει τον σκοτώσανε εκεί πέρα. Πάνε και δουλειές όλα. Τώρα εσύ σου περισσεύει κανένα χαλί και μας το στείλεις, να την περάσουμε. Ανοίξει τι αντιβιτράκι όπως βλέπεις εδώ είναι το σπίτι μου. Αυτό το γαρμπιλάκι το έχω ρίξει για να μην λασπιάζει άμα βρέχει. Καλέ. Αυτή είναι η κόρη μου, το Αστέρι. Πώς σε λένε, Μαρία. Γεια σου Μαρία. Πες γεια σου θεία Δημήτρη, τι κάνεις, πες το μαλάκι. Δυνατά. Πες γεια σου θεία Δημήτρη. Πες το μαλάκι, δυνατά παιδί. Μην τρέπεσαι. Μας περάσουνε για αγάπη. Πες το, γεια σου θεία Δημήτρη, τι κάνεις, πες το. Καλή εβδομάδα Μαρία. Αυτό το καναράκι μου να τρώει αγκουράκι, το φουκαριάκι, ούτε μαρούλι δεν υπάρχει Δημήτρη. Όλα είναι νεκρά. Να κάνεις. Αυτό το τραπεζάκι Δημήτρη το έχω φτιάξει μόνος μου. Για να μην κινείται κανένας. Έλα λεκάκι! Και μέσα μα θες πάμε, Μίτσο. Βέβαια, βαδίζομαι, έλα μου. Έλα να δεις Δημήτρη τώρα που ζούμε. Πάμε. Από εδώ Δημητράκη είναι η γυναίκα μου, ντροπαλή, η Παναγία μου Χριστέ. Πες του Δημήτρη, τι κάνεις Δημήτρη. Μήνα το αγάπη μου. Έλα εδώ, ρε θα σου βάλω εγώ 2 καουτσούκ, έλα εδώ. Μίλησε. Έλα αγάπη μου, στην Αυστραλία θα τα πάει ο άνθρωπος, έλα να. Μίλησε του άνθρωπου. Πες Δημήτρη τι κάνεις, δεν τον είχες δει. Μένα κοιτάει πάλι, τον κάμερα κοίτα. Για μια οικογένεια βαρσαμονέλη. Δημήτρη μου παρεξηγείς, ντρέπεται να πούμε. Δεν πειράζει. Εδώ είναι ο Παρτελάγκας, το Νικέρτης, αυτός είναι ο Τζιμαρμά μου. Να Δημήτρη, τεστρώμα δεν έχω να πάρω. Ούτε στρώμα Δημήτρη μου δεν έχω να πάρω, να το. Εκεί κοιμάμαι εγώ και εκεί κοιμάται η γυναίκα μου και στο άλλο η κόρη μου. Εγώ εκεί κοιμάμαι. Τι να κάνω. Πάλι το δίκανο καθαρίζει μέρα νύχτα ένα δάχτυλο στη μύτη έχεις. Όλες τις κουραμπιέδες από μέσα λάζεις στη βγάλω σε ένα κατάλογο. Τι χουχού μωρέ εσύ. Τη μύτη σου την έχει κάνει σαν σπηλιά να χώνεις το δάχτυλό σου μέσα και να.
Το πιο μικρό που βγάζει είναι σαν την ουρά του αλόγου. Σύρκα πάνω. Πάμε. Δημητράκη, αυτό είναι από ένα πρόβατο που είχα. Θα το βάλεις στο φορτηγό. Άκου γλυκό ήχο. Και αυτό σου κάνει η γυναίκα σου σκορδαλιά, σου κάνει ό,τι θέλεις. Είναι από τα αρχαία, το είχε συγχωρεμένη η γιαγιά αυτό. Αυτό θα το γυαλίσεις, θα το βάλεις διακοσμητικό απάνω στο ράφι σου. Και αυτό το κουδουνάκι, κρέμασέ το εδώ να μια λυσιδίσα, να μην σε χάνει η γυναίκα, να μαστεύεις. Ωραία. Είναι δικά σου. Εδώ θα πίνεις το γαλατάκι σου. Άμα δεν σ' αρέσει, θα δίνεις μια μανελιά αυτήν που σου πρόσφερε και τελειώνει η υπόθεση. Από την καρδιά μου στα δίνω, Δημητράου. Τι να κάνω, Μίτσο. Ένα χαρτί να τυλίξω το βουδί και μια τσαντούλα. Χαρτιά πολλά. Από τα βιβλία. Τα βιβλία. Εδώ Δημήτρη θυμάσαι, είχα από τα βέλα, θυμάσαι παλιά, εσύ έχεις φύγει πολύ καιρό. Εδώ έχουμε δέντρα. Εδώ είναι το πίπα απέναντι. Ωραία. Να το πίπα που είναι τα παιδάκια. Αυτά είναι προνή.